Γιωμένη, γεια σας. Ναι, καλημέρα, ναι. Γεια σας, κορέδα που με ψηφίσετε. Λοιπόν, ακούστε να δείτε πώς έχει το πράγμα. Γεια σας, ναι. Πιστεύω ότι είχε πολύ δίκιο ο κύριος εκεί πέρα, ο κύριος Μπάμπης. Μπάμπης, ναι. Σωστά. Καλά τα λέτε, ναι. Άντε μωρή, δεν έχει δίκιο αυτός. Δεν έχει δίκιο σου λέω. Αυτός που μας λέει όλη την ώρα ψέματα. Δεν κάνει να το ψηφίζουμε. Κατάλαβες. Μην τυχόν και το ξαναψηφίσεις. Έχω σβήσει το γόνατο. Κατάλαβες ρε. Θα μου ανέβει πίεση. Μη με κοιτάς χαμηλά έτσι. Μη μου κλείνεις τα μάτια. Δεν μπορώ άλλο. Μην με βλέπεις έτσι είναι μου. Μην βλέπεις αυτά που λέει από κάτω. Μην το με λένε. Λοιπόν, άκου να δεις. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να ψηφίσουμε τον κύριο Σιμίτη. Γιατί έχει πολλές υγιές και είναι πολύ σεξι. Ναι, συμφωνώ. Ναι, τι συμφωνείς ρε. Τι συμφωνείς, εσύ ψηφίζεις όλο αυτό το χοντρέλα, το Ζαχόπουλο, άντε ρε. Μα τρώει όλο λουκάνικα, είναι δυνατόν να κρατήσει αυτό στη χώρα. Αυτός το πολύ να μπει μέσα στα McDonald's. Δεν έχετε δίκιο κύριε. Γιατί εγώ πιστεύω ότι όλα είναι πολύ καλά. Λοιπόν, όμως πιστεύω ότι